Ως γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και τις διαταραχές του μεταβολισμού, συχνά παρακολουθώ ασθενείς στο ιατρείο μου και από τις διαδικτυακές συνεδρίες που κάνω με άτομα που πάσχουν από διαταραχές του μεταβολισμού. Μια από τις σημαντικότερες εξετάσεις που υπάρχουν για να εξετάσουμε τις διαταραχές του μεταβολισμού και πιο συγκεκριμένα το μεταβολισμό των υδατανθράκων είναι η καμπύλη Ζαχάρου-Ινσουλίνης. Πιστεύω και ελπίζω πολλοί από εσάς να έχετε ακούσει την εξέταση που ονομάζεται καμπύλη Ζαχάρου. Κατά τη διάρκεια αυτής της εξέτασης χορηγούμε μια ποσότητα ζαχάρου, συνήθως 75 γραμμάρια γλυκόζης, σε ένα ποτήρι με νερό. Στη συνέχεια μετράμε τα επίπεδα του ζαχάρου ή αλλιώς γλυκόζης του αίματος κάθε μισή ώρα για 2 έως 6 ώρες. Αρκετοί ασθενείς μου έχουν κάνει αυτή την εξέταση στις 2 ώρες, αν και μερικές περιπτώσεις χρειάζεται να γίνει και πιο πολύ, δηλαδή τουλάχιστον στις 3 ώρες. Αυτό όμως δεν είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζω και δεν είναι αυτός ο λόγος που θεωρώ ότι σχεδόν όλοι κάνουν αυτή την εξέταση λάθος. Γιατί στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων η μέτρηση κάθε μισή ώρα για 2 ώρες είναι αρκετή για να μας δείξει τις διαταραχές του μεταβολισμού των υδατανθράκων. Ένα άλλο λάθος όμως που βλέπω πολύ συχνά είναι ότι χάνεται ευκαιρία να μετρήσουμε ταυτόχρονα και την ινσουλίνη. Πολλοί ασθενείς μου έρχονται με αυτή την εξέταση που την έχουν κάνει ήδη και μου φέρουν μέτρηση που έχει γίνει μόνο με μέτρηση της γλυκόζης στο αίμα και όχι της ινσουλίνης. Αυτό είναι άλλο ένα λάθος που βλέπω συχνά, γιατί είναι εξαιρετικά σημαντικό. Εφόσον ο άλλος μπαίνει στη διαδικασία να παραμείνει στο εργαστήριο για τουλάχιστον 2 ώρες, πράγμα που για όλους μας είναι πολύ βαρετό, είναι κρίμα να χάνετε ευκαιρία να γίνει ταυτόχρονη μέτρηση και ινσουλίνης. Μόνο με ταυτόχρονη μέτρηση ινσουλίνης και γλυκόζης του αίματος μπορούμε να έχουμε μια ξεκάθαρη εικόνα αυτής της εξέτασης. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι αυτό το λάθος που κάνουν όλοι ή τουλάχιστον σχεδόν όλοι όσοι κάνουν αυτή την εξέταση. Το μεγαλύτερο λάθος που βλέπω να συμβαίνει είναι να μην γίνεται σωστή προετοιμασία πριν την εξέταση. Εδώ δεν ξέρω αν το λάθος είναι του γιατρού που συστήνει την εξέταση, του ασθενή που δεν ακούει ή δεν εφαρμόζει τις οδηγίες ή του διαγνωστικού κέντρου που κανονικά πρέπει να ρωτήσει αν έγινε σωστή προετοιμασία πριν την εξέταση. Πάντως, το σίγουρο είναι ότι στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων των ατόμων που μου έχουν φέρει αποτελέσματα από αυτή την εξέταση, η προετοιμασία έχει γίνει λάθος. Σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες, τις 3 προηγούμενες μέρες πριν την εξέταση, ο εξεταζόμενος πρέπει να ακολουθήσει μια διατροφή που να είναι πλούσια σε υδατάνθρακες. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να καταναλώσει τουλάχιστον 150 γραμμάρια υδατάνθρακες την ημέρα τις προηγούμενες 3 μέρες. Όμως όταν εγώ ρωτώ αν έγινε σωστά η προετοιμασία, σχεδόν όλες τις φορές το άτομο που έκανε την εξέταση μου λέει ότι όχι απλά δεν ακολούθησε μια διατροφή πλούσια σε υδατάνθρακες, αλλά αντιθέτως, είτε γιατί φοβόταν για κάποιο λόγο, είτε γιατί δεν κατάλαβε τις οδηγίες, είτε γιατί δεν του δόθηκαν οι οδηγίες, σχεδόν πάντα ακολουθούσε μια διατροφή φτωχή σε υδατάνθρακες. Αυτό σημαίνει ότι τα αποτελέσματα της εξέτασης δεν είναι αξιόπιστα. Άρα λοιπόν να θυμάστε τα εξής. Πρώτον, αν κάποιος γιατρός θεωρεί ότι είναι χρήσιμο να κάνετε μια εξέταση καμπύλης ζαχάρου, να ζητάτε πάντα να είναι και ταυτόχρονα ινσουλίνης. Δεύτερον, να φροντίσετε να ακολουθήσετε μια διατροφή πλούσια σε υδατάνθρακες προηγούμενες 3 μέρες πριν την εξέταση. Μόνο τότε τα αποτελέσματα θα είναι αξιόπιστα. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για την εξέταση αυτή, τότε πρέπει οπωσδήποτε να πατήσετε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που εξηγώ περισσότερα πράγματα για αυτή την εξέταση και ποια είναι η σημασία της. Υπενθυμίζω ότι όταν πατάτε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιείτε το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.